Είμαι η Όλγα Γκορτζή, είμαι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στο τμήμα Γεωπονίας, Φυτικής Παραγωγής και Αγροτικού Περιβάλλοντος. Στα πλαίσια της ανάπτυξης αυτού του βιολειτουργικού γάλακτος, συμμετείχαν δύο θεσσαλικές εταιρείες, η εταιρεία Τρίκη και η εταιρεία Hellas Herbs, καθώς και δύο πανεπιστήμια, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης αλλά και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Η έρευνα ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια με στοχευμένους εμπλουτισμούς των σιτηρεσίων αγελάδων. Οι εμπλουτισμοί αυτοί περιελάμβαναν βιολειτουργικούς σπόρους, περιελάμβαναν υποπροϊόντα αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών καθώς και εκχυλίσματα αυτών. Απότερος σκοπός της έρευνας ήταν αφενός μεν η μείωση του οικολογικού αποτυπώματος των εκτροφών, η ευζοία και η αντικατάσταση μέρους ή και ολικά κτηνιατρικών φαρμάκων στα ζώα στα οποία έγινε η διατροφική παρέμβαση, καθώς και η δημιουργία ενός βιολειτουργικού γάλακτος φυσικώς εμπλουτισμένου στοχεύαμε σε κάποια συστατικά.